Τώρα, για τον προϋπολογισμό. Είναι αλήθεια, συνάδελφοι, ότι είμαστε σε μια περίοδο πολύ δύσκολη για τη χώρα μας, όπου μέσα από τις μνημονιακούς ελέγχους και όλα αυτά τα προβλήματα που παρουσιάζονται με τη μείωση, με την προσπάθεια για τη μείωση των ελλημάτων, αλλά προπάντων να βγούμε από τα μνημόνια και να μπορέσει η χώρα κάποια στιγμή να διαχειριστεί από μόνη της τα προβλήματά της, είμαστε σε αυτή τη φάση λοιπόν που δοκιμάζεται και ο δικός μας προϋπολογισμός. Καταλαβαίνουμε τους όποιους ασφυκτικούς ελέγχους γίνονται, είμαστε όμως ριζικά αντίθετοι όπως ήμασταν πάντα με αυτούς τους μηχανισμούς, βλέπε παρατηρητήριο οικονομικής αυτοτέλειας και θεωρούμε ότι πρέπει κάποια στιγμή η κυβέρνηση να σταματήσει τη λειτουργία αυτών των οργάνων και πραγματικά να εμπιστευτεί τον αυτοδιοικητικό ρόλο των περιφερειών και να μπορέσουν οι περιφέρειες από μόνες τους, διορθώνοντας τα λάθη τους, να χειρίζονται με συγκεκριμένες αρμοδιότητες πολύ περισσότερους όρους από αυτό που παρουσιάζει σήμερα ο προϋπολογισμός μας. Όμως, αγαπητοί συνάδελφοι, ακριβώς επειδή είμαστε σε αυτή τη δύσκολη περίοδο και επειδή απαιτούμε τη μέγιστη αποτελεσματικότητα μέσα σε αυτούς τους δύσκολους όρους, έχει μεγάλη σημασία η στάση της διοίκησης της περιφέρειας απέναντι στη διαχείριση του προβλήματος του προϋπολογισμού. Και εδώ οφείλουμε να πούμε ότι είμαστε και έχουμε πολλές φορές καταγγείλει τη στάση της πλειοψηφίας, όπου τέτοια θέματα, έστω και αν είναι περιορισμένα και λιγοστά και σφιχτά, θα συμφωνήσουμε, θα διαχειρίζεται μόνη της χωρίς να δίνει το δικαίωμα και στην αντιπολίτευση και ιδιαίτερα αναφερόμαστε σε εμάς, αλλά φαντάζομαι και άλλες παρατάξεις το ίδιο πρόβλημα έχουν, να έχουν ενημέρωση επί της ουσίας των έργων που γίνονται. Θα θυμίζω το ότι μας έχετε βγάλει έξω από, τον έλεγχο των αναπτυξιακών, έξω από τις σοβαρές προγραμματικές συμβάσεις. Σας θυμίζω το πώς μας φέρεστε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, βρίζοντάς μας και μη μας δίνετε, χωρίς να μας δίνετε αρκετές πληροφορίες που θέλουμε, αρκεί να σας πω ότι σήμερα με ενημερώσανε ότι αύριο που έχουμε Οικονομική Επιτροπή αναβάλλεται για την Τετάρτη. Αν νομίζετε ότι με 50 τόσα θέματα μπορούμε να σοβαρά και εμείς σαν αντιπολίτευση να συμμετέχουμε στην παραγωγή του έργου που θέλουμε να συμμετέχουμε, νομίζουμε ότι δεν βοηθάει σε αυτό. Άρα, συζητώντας για τον προϋπολογισμό, πρέπει να δούμε όλα τα ζητήματα της λειτουργίας μας και φυσικά, όπως είχαμε πει και εκείνο με αυτό στα γενικά, τον κανονισμό λειτουργίας του Περιφερειακού Συμβουλίου. Κυβέρνηση και προς τις πολιτικές της κυβέρνησης. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Η διαδικασία της ψήφισης του προϋπολογισμού, έτσι όπως σας είπαν οι εισηγητές αντιπεριφερειάρχες, κυρίως υπακούει σε εντολές και οδηγίες για να επιτυγχάνεται το αυτονόητο, ώστε να μην δημιουργούνται ελλείμματα επί των θεσμών των αυτοδιοικητικών. Άκουσα την κυρία Λιπεροπούλου, συμμετοχικός προϋπολογισμός. Αντιλαμβάνεστε τι εννοείτε. Φοβάμαι ότι δεν καταλαβαίνετε. Συμμετοχικός προϋπολογισμός. Η μόνη χώρα που έχει συμμετοχικό προϋπολογισμό είναι η Μεγάλη Βρετανία, η Αγγλία. Η Αγγλία. Όλοι οι υπόλοιποι, Δανία και αυτοί, είναι παραλλαγές του συμμετοχικού προϋπολογισμού. Η Αγγλία έχει μια εμπειρία στον κοινοβουλευτισμό 4 αιώνες. Μου μιλάτε αυτή τη στιγμή για συμμετοχικό προϋπολογισμό σε μια χώρα που είναι σε κατάρρευση. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε, κύριε Πρεσβευτέρα. Δεν κάνω πρόγραμμα που ξέρεις πολύ καλά ότι δεν κάνω αντιπολίτευση σε εσένα. Κάνω αντιπολίτευση όμως στις βαρύγλουπες απόψεις του κόμματος που θέλεις να εκφράσεις. Γιατί όλα αυτά που λέτε δεν έχουν καμία σχέση υποδείγματος για τον τρόπο που εμείς πρέπει να αντιδράσουμε. Άκουσε τον κύριο Κάτσαρη. Λυπάμαι που θα είναι η τελευταία παρουσία. Είχαμε την παραθέση του κύριου Κάτσα. Αλλά θεωρώ ότι αυτές οι αντιπαραθέσεις, όσο σκληρές και να είναι,
αποτελούν, αν θέλετε, όμως και την πηγή της έμπνευσης που πρέπει να, να διακρίνεται στη δημοκρατική λειτουργία του Περιφερειακού Συμβουλίου. Κύριε Κάτσαρη, κυρία Λιμπεροπούλου, αλλά κύριε Κάτσαρη, είναι διαφορετική η κόσμη μας. Είναι τελείως διαφορετικός ο κόσμος ο δικός σας και αυτό θα πρέπει να είναι μια διαπίστωση. Και είναι τελείως διαφορετικός ο κόσμος ο δικός μου. Ξέρετε ότι στο σύγχρονο κόσμο εκείνοι που έχουν πεθάνει είναι αυτοί που νομίζουν ότι ιδεολογικά μπορεί να ηγεμονεύουν στους πολίτες. Ο σύγχρονος κόσμος είναι πολύ πιο συνθετικός από μια πρόσκαιρη ανάγνωση των ιδεολογημάτων του 19ου αιώνα. Και δεν θα πρέπει να σας διαφέρει. Δεν μπορείτε να μιλάτε μόνο για Μάρξ ή δεν μπορείτε να μιλάτε μόνο για Μπακούνι ή δεν μπορεί να μιλάτε για όλους αυτούς χωρίς να μιλάτε για Βέμπερ. Γιατί αυτός είναι ο κόσμος. Ξέρω εγώ καλά τι λέω, κύριε Κάτσαρη. Είναι διαφορετική η κόσμη μας. Είναι διαφορετική η κόσμη μας. Και λέω για τον κύριο Γόντικα. Και ο κύριος Γόντικας έχει μία, θα έλεγα, ανάρμοστη, εναρμονισμένη όμως η περιφορά του. Ανάρμοστη ως προς την ιστορία, εναρμονισμένη όμως ως προς την αυστηρότητα του δόγματος που υπηρετεί. Γι' αυτό και την εκτιμώ ιδιαίτερα. Και ξέρεις ότι όλα τα δόγματα έχουν και ανάρμοστες συμπεριφορές. Είναι πολύ εύκολοι να χαρακτηρίζουν υποδειγματικά σε προσωπικό επίπεδο αυτούς που διαφέρουν προκειμένου να δικαιολογούν τη δική τους παρουσία. Αλλά ιδιαίτερα όμως, σέβομαι την άποψή του. Και θα επανέλθω πάλι στο θέμα που συζητάμε. Ο προϋπολογισμός των αυτοδιοικητικών θεσμών έχει ένα ιδιότυπο χαρακτηριστικό, το οποίο πρέπει να το διακρίνουμε. Γίνεται κάτω από τις υποδείξεις και το υπόδειγμα που επιβάλλει και υποβάλλει το Υπουργείο Εσωτερικών, το αρμόδιο Υπουργείο. Εάν έχετε διαφορετική άποψη, κυρία Λιμπεροπούλου, επειδή είστε συγκυβέρνηση, δεν είστε απλώς ένας θεατής του εγχειρήματος, θα έπρεπε να κάνετε τις αντίστοιχες υποδείξεις